Αν βρίσκεστε σε αναζήτηση για αγορά διαμερίσματος, σήμερα έχουμε να σας προτείνουμε ένα διαμέρισμα πάνω στη Λεωφόρο Ιωνίας, 100 τετραγωνικών, συν 29 υπόγεια αποθήκη, κατάλληλο και για επαγγελματική στέγη. Πάμε να το δούμε. Το διαμέρισμα είναι διαπερές, διαθέτει μία ιδιωτική θέση στάθμευσης, βεράντα και μικρή αυλή μπροστά και μια ακόμα μεγαλύτερη αυλή πίσω. Μπαίνοντας αριστερά έχουμε ένα μεγάλο σαλόνι και δεξιά ένα δωμάτιο κατάλληλο για γραφείο. Προχωρώντας συναντούμε μια μεγάλη κουζίνα και ένα πολύ άνετο μπάνιο. Εδώ έχουμε ένα μεγάλο master υπνοδωμάτιο και απέναντι ένα παιδικό. Στο υπόγειο, με πρόσβαση μέσα από το διαμέρισμα, έχουμε μια αποθήκη 29 τετραγωνικά. Είμαι ο Μανώλης Παπαδάκης, συνεργάτης της Keller Williams Cretan Properties, και αν θέλετε παραπάνω πληροφορίες για αυτό το διαμέρισμα ή ακόμα και ένα ραντεβού υπόδειξης, παρακαλώ επικοινωνήστε μαζί μου.